αυτή προσπάθειά σας και την διακονία σας απέναντι στο λαό. Σας μεταφέρουμε, Δήμαρχε, κύριε Θεοδωρίδη, τις ευχές και τις ευλογίες του Επισκόπου μας, του τοπικού, του πατρός Θεοκλήτου. Δεν μπόρεσε να έρθει, έστειλε έτσι εμάς ως εκπροσώπους για να τελέσουμε τον αγιασμό. Από Θεού άρξεστε, όπως το πιστεύετε κι εσείς και όλοι σας. Ξεκινάμε με το Θεό. Μέσα από το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα και το Αποστολικό Ανάγνωσμα ακούστηκαν δύο προτροπές. Η πρώτη του Αποστολού Παύλου που λέει «Μακάριον εστί διδώνε μάλλον ή λαμβάνει». Χαρά είναι να δίνεις παρά να παίρνεις. Είναι η πρώτη ευχή που σας δίνουμε σαν Εκκλησία. Να έχετε τη χαρά να προσφέρετε στο λαό του Θεού, ο οποίος ταλαιπωρημένος με πολλές δυσκολίες και οικονομικές δυσπραγίες σε δύσκολους χρόνους, να σταθείτε, ευχόμαστε, Δήμαρχε, απέναντι στο λαό, προσφέροντας με όλη την αγάπη της καρδιάς σας και τα αποθέματα της αγάπης της καρδιάς σας. Και παράλληλα να ξέρουμε ότι μόνο χαρά είναι όταν δίνεις παρά όταν παίρνεις. Και το δεύτερο σημείο, όπου είπε ο ίδιος ο Χριστός ότι μέγας είναι εκείνος που είναι πάντων διάκονος. Η διακονία σας, ο αγώνας σας ως Δήμαρχος και ως Δημοτικό Συμβούλιο είναι μια διακονία, διακόνος, μέσα από τη σκόνη και τον κόπο και τον αγώνα σας. Τότε θα είστε όντως μεγάλοι και απέναντι στο Θεό και απέναντι στο λαό, όταν διακονείτε και προσφέρετε την υπηρεσία σας για αυτό το λαό που σας ψήφισε και σας ανέδειξε. Και πολλά περιμένει ο λαός του Θεού και από εσάς και από το Δημοτικό Συμβούλιο, και ευχόμαστε τα κρίτωνα από τον Θεό και να σας κρατεώνει ο Θεός με αγάπη, με υπομονή, με δύναμη, με αλήθεια. Και η αγάπη πάντοτε στο λαό πάει μαζί με την αλήθεια και είναι όντως η διακονία αυτή έχει τη δυσκολία της και τον κόπο της και την υπομονή της. Ο Θεός να σας κρατεώνει και να σας στηρίζει σε αυτόν τον αγώνα σας και να σας ευλογεί πραγματικά. Και εμείς σαν Εκκλησία στεκόμαστε δίπλα σας με όλη την εκτίμηση και με όλη την αγάπη προς το πρόσωπό σας, προς όλους που διακονείτε εδώ, και θα είμαστε δίπλα σας σε όλα τα έργα της αγάπης και ως αρρωγή, αλλά και σε μια άριστη συνεργασία, όπως και παλαιότερο, που έχετε και την αγάπη και την τιμή στην Εκκλησία και στους τοπικούς ιερείς. Και αυτό σας τιμάει, γιατί ως Δήμαρχος που διατελέσατε, όντως ξέρετε να εκτιμάτε το καλό και να τιμάτε τους συνεργάτες σας και να τιμάτε και την Εκκλησία του Χριστού με όλα τα δημοκρατικά αισθήματά σας και τα ελεύθερα αισθήματά σας, έχοντας και λόγο και δίνοντας και λόγο και πάντοτε διαθέσιμος για τον καθένα και για όλο το λαό. Ο Θεός να σας ευλογεί. Δεν ξέρω αν θέλουμε και την ευχή. Ο πατήρ Κωνσταντίνος ως αρχιερατικός της περιοχής του Αετού, που είναι επίσκοπος, ο πατήρ Σεραφείμος Ευερμιώτης της Καστορίας. Εγώ δεν ήθελα να συμπληρώσω κάτι περισσότερο ή κάτι λιγότερο από τον πατέρα Σεβαστιανό όσον αφορά τις ευχές. Εγώ απλά ήθελα να σας μεταβιβάσω τις ευχές του Σεβασμιωτάτου μας Μητροπολίτου Καστορίας κυρίου Σεραφείμ, σε τηλεφωνική επικοινωνία που είχα στις 4 το απόγευμα, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων, και όπως γνωρίζετε όλοι, η Περιφέρεια έκανε την ορκομοσία στις 8 το απόγευμα, γι' αυτό ήταν φύση αδύνατο να παραβρίσκεται εδώ πέρα. Εκτός τούτου, έχει αναλάβει τώρα και το ποτηρητής της Ιεράς Μητροπόλεως Γρεβενών. Όσοι γνωρίζετε, κοιμήθη ο μακαριστός επίσκοπος Γρεβενών κ. Σέργιος και είναι τώρα το ποτηρητής μέχρι την εκλογή του νέου Μητροπολίτου Γρεβενών.
και εκεί φυσικά θα υπήρχαν οι οργομοσίες και γι' αυτό ήταν φύση αδύνατο να παραβρίσκεται εδώ πέρα. Σας μεταφέρω τις ευχές και την αγάπη του και όλα να πάνε καλά. Και κάτι προσωπικό, αν θέλετε, να εργαστείτε όλοι, αφού σας ψήφισε ο λαός μας και σας έφερε εδώ πέρα, να εργαστείτε για το κοινό συμφέρον και όχι για το προσωπικό συμφέρον. Αυτά. Να είστε καλά.